Ο Γιάννης Ευθυμίου που τώρα θα εκπέμψει. Ο Αντένα Radio παρουσιάζει τα λαϊκά μονοπάτια. Θέλω να πιστεύω ότι είναι ένα βήμα παραπάνω καταξίωση στον χώρο της δουλειάς μας, να μπορώ και να έχω την τιμή να επιλέγω παλιά λαϊκά τραγούδια και δημοτικά, τα οποία τα εμπιστεύει το κόσμο. Στράτες λαϊκές και δημοτικές σε ένα διπλό CD έκπληξη. Αδέρφια μου, αλήτες πουλιά, σβήσε με κυρά μου απ' τα δευτέρια σου. πάρε ό,τι θέλεις παλιατζή. Λαϊκά μονοπάτια. 42 λαϊκές και δημοτικές επιτυχίες επιλεγμένες από το Γιάννη Ευθυμίου μόνο από τον Αντένα Radio και τα λαϊκά μονοπάτια. Η πιο μεγάλη ώρα είναι το